Δοκιμάζεις ένα στρώμα και μας το επιστρέφεις. Και μετά τι γίνεται? Πάμε όμως να το δούμε λίγο από την αρχή. Παρατηρώντας τη διαδικασία επιλογής στρώματος, εντοπίσαμε ένα βασικό πρόβλημα. Η δεκάλεπτη δοκιμή ενός στρώματος σε μία έκθεση δεν έχει καμία σχέση με τον 8ωρο νυχτερινό ύπνο. Και εδώ που τα λέμε, όταν είσαι όλη μέρα όρθιος και ξαπλώσεις ένα στρώμα, δύσκολα να σου φανεί άβολο. Και γι' αυτό μιλάμε συχνά με ανθρώπους που αφού επέδυσαν σε ένα στρώμα, κατάλαβαν ότι δεν τους ταιριάζει καθόλου. Έτσι δημιουργήσαμε το πρόγραμμα Match Stress Free, δίνοντας τη δυνατότητα 15ημερης δοκιμής στρώματος στο σπίτι. Τότε όμως προέκυψε το βασικό ερώτημα: τι γίνεται με τα στρώματα επιστροφής? Η απάντηση ήταν το PetBed, ένα προϊόν που κατασκευάζεται από εσωτερικά αφρόδη υλικά στρωμάτων επιστροφής και προσφέρει ανακουφιστικό ύπνο στα κατοικίδια μας. Έτσι, εσείς δοκιμάζετε στρώματα Mat & Peel σε Ελλάδα και Κύπρο μέσω του προγράμματος Match Stress Free και εμείς εφαρμόζουμε μοντέλο Zero Waste εσωτερικής ανακύκλωσης. Χαρούμενοι πελάτες, χαρούμενα κατοικίδια, όλοι με Mat & Peel.